Εν χώρο, Τούρκοι αξιωματούχοι συνεχίζουν τις ιαχές της προκλητικής ρητορικής απέναντι στην Ελλάδα. Τη σκητάλη αυτή τη φορά πήρε η φωνή του Ερντογάν ο εκπρόσωπος της τουρκικής προεδρίας Ιμπραήμ Καλίν, ο οποίος αναφέρθηκε σε κάποιες αποφάσεις, χωρίς να τις αποκαλύψει όμως, που ελήφθησαν στις Βρυξέλλες στη συνάντηση με τη σύμβουλο του Πρωθυπουργού Άννα Μαρία Μπούρα, προκειμένου οι εντάσεις και οι συγκρούσεις να μειωθούν στο ελάχιστο. Bu toplantıda bulundu. Orada aldığımız kararlar çerçevesinde ilerleyerek biz bu gerilimlerin, çatışmaların asgariye indirilmesini. Εκείνο όμως που αποτελεί γρίφο και δημιουργεί προβληματισμό είναι ότι για πρώτη φορά ο εκπρόσωπος της τουρκικής προεδρίας μίλησε για παραβίαση των συνόρων από την Ελλάδα. Είναι κάτι που δεν το έχουν ισχυριστεί ξανά οι τουρκικοί κυβερνώντες. Ama Türkiye'ye dönük bir hak ihlali olduğunda, sınır ihlali olduğunda, taciz olduğunda da Türkiye bunlara cevap vermekte en ufak bir tereddüt göstermez. Η Ελλάδα ούτε απειλείται ούτε εκβιάζεται. Δεν είναι χώρα που απειλεί. Η χώρα μας είναι παράγοντας διεθνής σταθερότητας, αλλά ταυτόχρονα είμαστε ανυποχώρητοι σε ό,τι αφορά την κυριαρχία μας και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα και προσέξτε σε απόλυτη ετοιμότητα με την απόλυτη αποτελεσματικότητα να αντιδράσουμε απέναντι σε κάθε πρόκληση, σε κάθε επιβουλή, σε κάθε απειλή. Ο αναθεωρητισμός και ο εθνικισμός φαίνεται να βρίσκουν πρόσφορο έδαφος στους συντηρητικούς ψηφοφόρους της χώρας, με δεδομένο μάλιστα ότι οι τουρκικές κάλπες φαίνεται να έρχονται όλο και πιο κοντά. Biz tayfunu şu anda ateşledik. Menzili ne kadar tayfunun? 561 kilometre. Yunanlılar ne yaptı? Telaşa kapıldı. Hemen gazeteler başlıkları attı. Ya bunlar Atina'yı vuracaklar. Ya bizim böyle bir derdimiz yok. Yeter ki siz Ege'de bizimle uğraşmayın. Ege'de bizimle uğraşmadığınız müddetçe biz sizlerle uğraşmayız. Μιλάμε για σχιζοφρένεια πλέον. Όλες αυτές οι δηλώσεις. Μετά από λίγα λεπτά φτάνουν σε πολλά γραφεία βουλευτών και γερουσιαστών και στο State Department που είναι υπεύθυνο για την εξωτερική πολιτική. Θα θέλαμε όλοι να λένε τα πράγματα με το όνομά τους. Σε αυτή όμως την προκειμένη στιγμή το πρόβλημα του Ερντογάν είναι οι εκλογές. Και όσο οι δημοσκοπήσεις δεν του δίνουν το επιθυμητό αποτέλεσμα, άρα θα αναγκάζεται να ακολουθεί αυτή την πολιτική. Διπλωματικές πηγές απάντησαν στον παράζ των προκλητικών δηλώσεων. Η Ελλάδα ουδέποτε επιχείρησε, ούτε επιχειρεί να επιβάλλει τελεσμένα. Αντιθέτως, καταδικάζει κάθε μορφή επεκτατισμού και αναθεωρητισμού και στο πλαίσιο των σχέσεων καλής γειτονίας επιλύει τις εκκρεμότητες με τους γείτονές της, όπως με την Ιταλία και την Αίγυπτο, μέσω της αταλάντευσης εφαρμογής των κανόνων του διεθνούς δικαίου και του δικαίου της θάλασσας.